Γεια σας φίλοι, άλλη μια περιπέτεια ξεκινάει. Βρίσκομαι στο χωριό Καστράκι, το οποίο είναι δίπλα στο Μετέωρα. Βασικά είναι Μετέωρα, λίγο πριν τα μοναστήρια. Καθώς θέλω να επισκεφτώ τα μοναστήρια στο Μετέωρα και να σας τα δείξω και εσάς. Εάν είμαστε τυχεροί, θα βρούμε και κάποιο μοναστήρι ο οποίο είναι ανοιχτό, οπότε θα κάνουμε και μια επίσκεψη. Όπως βλέπετε, ο καιρός είναι υπέροχος σήμερα. Είναι χειμώνας, κατά χείμωνο θα μπορούσα να πω. Και ο καιρός είναι υπέροχος. Δεν θα χάσουμε όμως την ευκαιρία. Αυτή την περιπέτεια ξεκινάει από εδώ, από το Καστράκι. Να πούμε όμως πρώτα δύο λόγια για το χωριό. Το Καστράκι βρίσκεται στο νομό Τρικάλων και είναι το πιο γνωστό που θα συναντήσετε κοντά στη Καλαμπάκα πηγαίνοντας προς Μετέωρα. Φτάνοντας στο Καστράκι θα έρθετε αντιμέτωποι με ένα εντυπωσιακό τοπίο γεμάτο πλατώματα, χαράντρες και τα απόκοσμα βράχια των μετέωρων που μοιάζουν να θέλουν να αγγίξουν του ουρανό. Το χωριό πήρε την ονομασία του από ένα κάστρο το οποίο σώζονται ακόμη λίγα ερείπια και ενώ προπολεμικά διατηρούσε ανέπαφη την αγροτική εικόνα της ελληνικής υπέτρου, σήμερα έχει εξελιχθεί σε ένα τόπο αναψυχής των επισκεπτών που επιθυμούν να δουν τα μετέωρα. Αμφιθεατρικά χτισμένο στο δυτικό τμήμα των μετέωρων, το Καστράκι έχει σημαντική τοπική παράδοση, έτοιμα δημοτικά τραγούδια, ενώ όλα ξεχωρίζουν για την μοναδικότητά τους. Μικρά μονοπάτια, γραφικά δρομάκια, μικρά ξοπλήσεις συνθέτουν το σκηνικό και όλα αυτά υπό τη σκιά των ιερών βράχων. Το χωριό μάλιστα έχει ανακηρυχθεί μαζί με το σύνολο της περιοχής των μετέωρων μνημείο της φύσης και παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς από την UNESCO και αποτελεί δημοφιλή σημείο ορμητήριο για τους επισκέπτες που φτάνουν εκεί. Το Καστράκι απέχει από τη Λίμνη Πλαστήρα 65 χιλιόμετρα, από το Περτούλι 45 χιλιόμετρα, από την Ελάτη 50 χιλιόμετρα και από το Μέτσοβο 60 χιλιόμετρα. Το χωριό είναι η top επιλογή για ένα Σαββατοκύριακο γεμάτο δράση. Μουζάκι Παλάς Hotel & Spa για κοντινές αποδράσεις και ονειρεμένες οικογενειακές διακοπές. Μουζάκι Παλάς Hotel & Spa για εμπειρία διαμονή στα μοντέρνα οικογενειακά δωμάτια. Για απόλαυση και παιχνίδι στην πισίνα. Για χαλάρωση στο σπα και για την καλύτερη θέα στο Roof Garden Restaurant. Αυτό το καλοκαίρι ένας είναι ο προορισμός. Μουζάκι Παλάς Hotel & Spa. Θα κάνουμε διάφορα πράγματα. Μην τα χάσετε τα επόμενα επεισόδια. Θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Μείνετε μαζί μου. Θα περάσουμε καλά σήμερα. Πάμε γρήγορα. Πρώτη στάση λοιπόν. Γνώρισα και δύο παιδιά εδώ που περιμένανε. Γεια σας παιδιά. Γεια σας, χαίρετε. Τι κάνετε? Χαρά, εσύ? Εγώ είμαι ο Βασίλης από το West Vlog. Χαίρετε, εσείς? Γιάννης. Χάρηκα. Σάκης, χάρηκα. Τι κάνετε ρε παιδιά εδώ? Ό,τι κάνουμε όλο τον καιρό, μεταφέρουμε τουρίστες. Είστε το επαγγέλματος. Τέλεια, τέλεια. Πώς λέγεται το μοναστήρι αυτό, ξέρετε? Άγιος Νικόλαος ο Αναπαυσάς.
Άγιος Νικόλαος Αναπαυσάς. Κάτι έχω διαβάσει. Έχει μια ιδιαιτερότητα, η εκκλησία του μέσα. Ναι. Είναι μια μικρή εκκλησία. Έχει εικονογραφηθεί από έναν από τους σημαντικότερους εικονογράφους της Ορθόδοξης Εκκλησίας, του Θεοφάνη. Μέχρι τι ώρα είναι ανοιχτό, παιδιά? Προλαβαίνουμε. Μέχρι τις 4. Ωραία, οπότε πάω να ανέβω, να δούμε αν θα μας επιτρέψουν να τραβήξουμε και κάποια πλάνα μέσα για να σας δείξω και εσάς, φίλοι μου. Θα με βλέπετε λίγο ζέμπρα, λίγο τιγκρέ, δεν πειράζει όμως. Έφυγα. Η Μονή Αγίου Νικολάου Αναπαυσά είναι ένα από τα 6 που συνεχίζουν να είναι ενεργά στα μετέωρα. Η Ιερή Μονή του Αγίου Νικολάου Αναπαυσά βρίσκεται πολύ κοντά στο Καστράκι. Είναι το πρώτο μοναστήρι που συναντά κανείς ανεβαίνοντας προς το μετέωρα. Τριγύρω του βρίσκονται τα ερειπωμένα μοναστήρια Πρόδρομο, Αγίας Μονής και Παντοκράτορας, καθώς και το εκκλησάκι της Παναγιάς της Ντοπιανής. Λόγω της ιδιορυθμίας του βράχου, στο οποίο είναι χτισμένο, δεν μπορούσε να μεγαλώσει σε μήκος και αναπτύχθηκε σε πατώματα. Το δρομάκι δεν ανεβαίνει αυτοκίνητο. Ένα δεκάλεπτο είναι περίπου με τα πόδια. Έχει και σκάλες για όποιος θέλει. Συνεχίζουμε να προλάβουμε, γιατί μπορεί και να το κλείσουνε. Άγιος Νικόλαος Αναπαυσάς, χτισμένος το 1510. Από εδώ και πέρα με τις σκάλες. Μέρα. Wow! Πίστευτο. Γεια σου, φίλοι μου. Εγώ είμαι ο Βασίλης από το West Block. Να είσαι καλά. Αυτό είναι το ασανσέρ που ανεβάζουν τα πράγματα πάνω. Ναι, και μένουμε κι εμείς μέσα. Αχα. Η μονή ξεχωρίζει εξαιτίας του σχεδιασμού της, ο οποίος προσαρμόστηκε στη μικρής έκτασης πλάτωμα στο οποίο έχει χτιστεί με αλλεπάλληλα πατώματα. Ανέβηκα, παιδιά, και πάω να μπω μέσα. Να και οι φούστες για τις γυναίκες που είναι υποχρεωτικά. Στο κατώτερο όροφο της μονής βρίσκεται το παρεκκλήσι του Αγίου Αντωνίου, το 14ο αιώνα, με ίχνη αγιογραφίων και κρύπτη.
με ειδική άδεια. Στο πάνω όροφο βρίσκεται το Καθολικό και στο τελευταίο όροφο, όπου βρίσκεται το Αρχοντερίκι, το Οστιοφυλάκιο και το παρεκκλήσι του Αγίου Ιωάννου του Πρόδρομου. Το όνομα της μονής πιθανότητα οφείλεται σε κάποιον ασκητή του 14ο αιώνα, ο οποίος ασκήτευσε στο βράχο. Το Καθολικό της αγιογραφήθηκε από τον κριτικό ζωγράφο Θεοφάνη Στρελίτσα το 1527. Οι αγιογραφίες αυτές αποτελούν ένα από τα σημαντικότερα σύνολα της μεταβυζαντινής ζωγραφικής. Λόγω της μικρής διαθέσιμης επιφάνειας στους τοίχους του ναού, πολλές παραστάσεις έχουν μέγεθος φορητής εικόνας. Η μονή ανακατασκευάστηκε την πρώτη δεκαετία του 16ου αιώνα από τον Μητροπολίτη Λαρίσης Άγιο Διονύσιο τον Ελεήμονα και τον ιερομόναχο Νικανόρα. Εδώ είναι το πάνω, άρτος, σκοτάκι. Εδώ είναι ο χώρος με το ασανσέρ που σας έδειξα προηγουμένως. Wow, είναι απίστευτα. Είναι απίστευτα. Κοιτάξτε πως είναι. Ανέβηκα στο καμπανάριο. Είναι το πιο ψηλό σημείο του μοναστήριου. Η θέα είναι απίστευτη. Σου σταματάει ανάσταση. Είναι μαγικά. Δεν έχω λόγια. Το συνιστώ σε όλους σας. Εάν μπορείτε, να έρθετε μια βόλτα. Αξίζει. Αυτό ήταν, φίλοι μου, ένα από τα μοναστήρια του Μετέωρα με το όνομα Αγίου Νικολάου Απαυσάς. Πάρα πολύ ιδιαίτερο μέρος και πάρα πολύ ενδιαφέρον μοναστήρι. Καλό θα ήταν αν μπορούσαμε όλοι να κάνουμε μια επίσκεψη σε αυτό το τόπο. Πραγματικά είναι μαγευτικά. Θέλω να πάω και από τα άλλα μοναστήρια, να κάνουμε ένα road trip. Καθώς δεν είναι όλα ανοιχτά, θα μπορέσουμε όμως να ρίξουμε μια ματιά απ' έξω και από ψηλά, εάν μας επιτρέπει και ο καιρός. Βλέπω ότι ακόμα κρατάει καλά, οπότε ελπίζω να μπορέσουμε
να κάνουμε μια πτήση. Φίλοι μου, τα δώρα στο Vez Vlog δεν σταματάνε. Άλλο ένα μεγάλο giveaway, αυτή τη φορά στο Μουζάκι Παλάς. 4 αστέρων, 2 διανυκτερεύσεις, με πρωινό, εντελώς δωρεάν για σας και μόνο για σας. Για να συμμετέχετε στο διαγωνισμό θα πρέπει να κάνετε μια εγγραφή. Αν έχετε κάνει εγγραφή, μπορεί να κάνει κάποιος φίλος σας ή φίλοι σας ένα like και κάνουμε ένα σχόλιο με τη λέξη μετέωρα. Καλή επιτυχία σε όλους. Διάρκεια διαγωνισμού 1 μήνα. Τα λέμε! Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας πω 2 λόγια για τα μετέωρα. Η ιερή τοποθεσία που προκαλεί δέος. Τα μετέωρα αποτελούν ένα από τα εντυπωσιακότερα και πιο ιδιαίτερα γεωλογικά μνημεία όχι μόνο της Ελλάδας, αλλά του κόσμου, καθώς εκεί βρίσκεται η δεύτερη μεγαλύτερη και σημαντικότερη μοναστική κοινότητα στον Ορθόδοξο Ελλαδικό χώρο. Γι' αυτό άλλωστε έχουν χαρακτηριστεί το δεύτερο Άγιο Όρος, που διατηρεί εδώ και αιώνες την θρησκευτική και μοναστική παράδοση. Αυτό που εντυπωσιάζει τον επισκέπτη της μετέωρων είναι φυσικά τα τεράστια σκουρόχρωμα βράχια που ξεπροβάλλουν από την Πεντιάδα πάνω ακριβώς από την Κομμόπολη της Καλαμπάκας και τον γραφικό καστράκι που είδαμε προηγουμένως. Το θέαμα πάντως είτε βρίσκεσαι κάτω από τους βράχους μέσα στην πόλη της Καλαμπάκας, είτε είσαι πάνω σε αυτούς, κόβει κυριολεκτικά την ανάσα. Οι κορυφές κάποιων εξ αυτών ξεπερνούν τα 400 μέτρα υψόμετρο πάνω από την Πεντιάδα, με αποτέλεσμα τα πάντα να φαίνονται μικροσκοπικά, όπως όταν βρίσκεσαι πίσω από το παράθυρο ενός αεροπλάνου. Η ονομασία μετέωρα είναι νεότερη και δεν αναφέρεται από τους αρχαίους συγγραφείς. Το όνομά τους το οφείλουν στον Άγιο Αθανάσιο, τον Μετεωρίτη, κτήτορα της Μονής της Μεταμόρφωσης του Σωτήρος, ή αλλιώς Μεγάλο Μετέωρα, ο οποίος ονόμασε έτσι το πλατή λίθο, στον οποίο ανέβηκε για πρώτη φορά το 1344. Σύμφωνα με την επικρατούσα άποψη, οι πρώτοι αναχωρητές εγκαταστάθηκαν στην περιοχή του 12ου αιώνα. Στα μέσα του 14ου αιώνα, ο μοναχός Νίλος συγκέντρωσε τους μοναχούς που ζούσαν απομονωμένοι στις σπηλιές των βράχων, γύρω από τη σκήτη της Ντουπιανής, οργανώνοντας έτσι τον μοναχισμό στα μετέωρα. Επόμενη στάση, η Ιερά Μονή Ρουσάνου ή Αρσάνη. Η Ιερά Μονή Ρουσάνου βρίσκεται ανάμεσα στις μονές Αγίου Νικολάου Αναπαυσά και Βαρλά, στον δρόμο από το χωριό Καστράκι προς τα μετέωρα. Είναι αφιερωμένη στη μεταμόρφωση του Σωτήρος, αλλά τιμάται και η μνήμη της Αγίας Βαρβάρας. Είναι χτισμένη πάνω σε εντυπωσιακό κατακόρυφο στήλο και το κτηριακό της υγρότημα καλύπτει ολόκληρο το πλάτωμα της κορυφής του απότομου βράχου, το οποίο φαίνεται σαν απόλυξη φυσική. Αναστηλώθηκε τη δεκαετία του 1980 και σήμερα λειτουργεί ως γυναικείο μοναστήρι. Είναι τριόροφη με το Κατολικό, το Αρχοντερίκι και κοιλιά στο Ισόγειο και βοηθητικούς χώρους στους άλλους ορόφους. Το Κατολικό είναι σταυροειδής αγιορείτικου τύπου ναός με λιτή, δηλαδή νάρτικας με τρούλο, αγιογραφημένος το 1560. Η πρόσβαση στο μοναστήρι γίνεται με σκάλα και 2 γέφυρες, οι οποίες κατασκευάστηκαν το 1930 στη θέση παλιότερης σελήνης γέφυρας. Ο προσκυνητής από εκεί ψηλά απολαμβάνει όλη τη μεγαλοπρέπεια και μαγεία του ανεπανάληπτου μετεωρωτικού τοπίου. Φεύγουμε από την Ιερά Μονή Ρουσάνου και πάμε να δούμε την επόμενη.
Μονή Αγίων Πάντων ή Μονή Βαρλάμ. Η Ιερά Μονή Βαρλάμ βρίσκεται πολύ κοντά και απέναντι από το Μεγάλο Μετέωρο, είναι αρκετά μικρότερο σε έκταση στο πλάτωμά του. Πρόκειται για ακόμα μία επιβλητική μονή των μετεώρων, τη δεύτερη μεγαλύτερη, η οποία βρίσκεται σε ύψος 370 μέτρα και παρέχει μία μοναδική θέα των μετεώρων στον επισκέπτη. Η μονή πρωτοκατοικήθηκε από τον ασκητή Βαρλάμ, εξού και η ονομασία, ο οποίος στην κορυφή του βράχου έκτισε ένα μικρό ναό αφιερωμένο στους 3 ιεράρχες και ένα μικρό κελί. Η έβρεση πόσιμου νερού ήταν ιδιαίτερα δύσκολη, με αποτέλεσμα οι μοναχοί να κατασκευάσουν ένα τεράστιο βαρέλι στο οποίο μάζευαν το νερό της βροχής και το οποίο χρησιμοποιούσαν είτε για πόση είτε για τις οικονομικές τους εργασίες. Η πρόσβαση στη μονή γίνεται μέσω λαξευμένης στο βράχο σκάλας και απαριθμεί περίπου 200 σκαλιά. Μην παραλείψετε μετά την είσοδο στη μονή να ακολουθήσετε την κάμαρο-σκεπαστό διάδρομο που οδηγεί τον επισκέπτη στη μικρή κλιμακωτή αυλή με την θαυμασία θέα. Επόμενος σταθμός. Η Ιερά Μονή Μεταμόρφωσης του Σωτήρος, γνωστή και ως Μεγάλο Μετέωρο. Η Μονή του Μεγάλου Μετέωρο ή αλλιώς Μεταμόρφωσης του Σωτήρα είναι ανδρικό μοναστήρι. Βρίσκεται σε ύψος 613 μέτρων και είναι η παλιότερη, η μεγαλύτερη και η επισημότερη από τις υπάρχουσες σήμερα μετεωρίτικες μονές, όπως δηλώνει και η ονομασία της. Ιδρύθηκε το 14ο αιώνα από τον Άγιο Αθανάσιο το Μετέωρο και γνώρισε ιδιαίτερη ακμή στα μέσα το 16ο αιώνα. Κοντά στην είσοδο του μοναστηριού βρίσκεται ο πύργος του Βριζονίου που στεγάζει το μηχανισμό για τον δίχτυ, για το κελάρι της μονής που λέγεται Βαγεναριό, το οποίο σήμερα λειτουργεί ως μουσείο με αντικείμενα καθημερινής χρήσης. Στη συνέχεια βρίσκεται η εστία, η τραπεζαρία, με το νοσοκομείο και το γεροκομείο στα ανατολικά και το καθολικό δεξιά. Η μονή βρίσκεται στην κορυφή του υψώματος πλατής Λίτος και η πρόσβαση σε αυτή γίνεται μέσω κλίμακας. Φίλοι μου, τα δώρα στο Vest Vlog δεν σταματάνε. Άλλο ένα μεγάλο giveaway, αυτή τη φορά στο Μουζάκι Παλάς. 4 αστέρων, 2 διανυκτερεύσεις, με πρωινό, εντελώς δωρεάν για σας. Και μόνο για σας. Για να συμμετέχετε στο διαγωνισμό, θα πρέπει να κάνετε μια εγγραφή. Αν έχετε κάνει εγγραφή, μπορεί να κάνει κάποιος φίλος σας ή φίλοι σας ένα like και κάνουμε ένα σχόλιο με τη λέξη Μετέωρα. Καλή επιτυχία σε όλους. Διάρκεια διαγωνισμού, 1 μήνα. Τα λέμε! Πάνω σε ένα απρόσιτο και κατακόρυφο βράχο και σε έκταση 6 στρεμμάτων συναντούμε την Ιερά Μονή Αγίας Τριάδος. Λόγω του ότι η Ιερά Μονή Μεγάλου Μετέωρο ήταν το κέντρο του μοναχισμού εκείνη της εποχής, η Μονή Αγία Τριάδος είχε μικρό αριθμό μοναχών οι οποίοι συγκεντρωτικά δεν ξεπερνούσαν τους 20. Είμαι μπροστά από την Ιερά Μονή Αγίας Τριάδας. Δυστυχώς δεν την προλάβαμε. Έχει κλείσει. Πάρα πολύ εντυπωσιακό το μοναστήρι. Όπως βλέπετε, η μόνη επικοινωνία είναι με το τελεφερίκ. Με αυτόν τον τρόπο επικοινωνούν, παίρνουν πράγματα και πηγαίνουν απέναντι. Απλά μαγικά. Απολαύστε. Η πρόσβαση στη μονή γινόταν με τη γνωστή μέθοδο του διχτυού ή της ανεμόσκαλας έως και το 1925, που κατασκευάστηκαν 140 λαξευμένα στο βράχο σκαλοπάτια και σε συνδυασμό με ένα στενό μονοπάτι στη βάση του βράχου οδηγούν επάνω. Κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 1970 κατασκευάστηκε και ένα αέριος μεταφορέας
ή αλλιώς τελεφερίκ, ο οποίος έδωσε ακόμα ευκολότερη πρόσβαση στη Μονή, αρκεί να μην είστε υψοφοβικοί. Το μοναστήρι είναι ανδρικό. Είμαι μπροστά από την Ιερά Μονή Αγίου Στεφάνου. Είναι ακριβώς από πίσω. Πάρα πολύ εντυπωσιακή και αυτή, όπως βλέπετε. Ακριβώς από κάτω είναι Καλαμπάκα. Κάπου στο βάθος είναι ο ποταμός Ποινίο και μετά Τρίκαλα. Η Μονή του Αγίου Στεφάνου βρίσκεται στο νοτιοανατολικό άκρο των μετεωρικών βράχων, ακριβώς πάνω από την Καλαμπάκα, και είναι το μόνο μοναστήρι που το επισκέπτεται κανείς χωρίς να ανέβει σκαλιά. Γεια σας φιλενάδες, φιλικότατες. Πάω να προχωρήσω λίγο προς το Αγίου Στεφάνου, το μοναστήρι, για να δούμε αν λειτουργεί. 3 με 5 και θερινή περίοδος. Κάθε Δευτέρα παραμένει κλειστό, κάθε Κυριακή ανοίγει στις 9.30. Οκ, πάμε να δούμε τι γίνεται. Δεξιά και αριστερά της εισόδου αναπτύσσονται τα κελιά της Μονής. Στο ανατολικό τμήμα του περιβόλου βρίσκεται η εστία, ένα μικρό τετράγωνο θολωτό κτίσμα, ο στάβλος και άλλοι βοηθητικοί χώροι της Μονής. Το μοναστήρι είναι γυναικείο. Φίλοι μου, φεύγω από το μοναστήρι του Αγίου Στεφάνου. Δεν επιτρέπουν η βιντεοσκόπηση. Σε αρκετά μοναστήρια δεν επιτρέπουν, έτσι. Η ιδέα είναι εκπληκτική. Ακριβώς από κάτω είναι η Καλαμπάκα και φαίνονται όλα στο πιάτο. Δηλαδή είναι απίστευτο μοναστήρι. Πάρα πολύ όμορφο μέσα, με κήπους. Αρκετά μεγάλο μοναστήρι, θα έλεγα. Δυστυχώς όμως θα πρέπει να έρθετε να το δείτε μόνοι σας. Δεν θα μπορέσω να σας το δείξω. Λυπάμαι. Φεύγουμε τώρα με κατεύθυνση Τρίκαλα. Θα λέμε στη διαδρομή. Καταπληκτικά. Καταπληκτικά. Τέλεια. Ο δρόμος είναι πολύ καλός. Έχει λίγο στροφές βέβαια, αλλά είναι μια χαρά. Και άμα σας κάτσει και καλή μέρα, απόλαυση σκέτη. Φεύγουμε από το Μετέωρα. Επόμενη στάση Τρίκαλα. Τα λέμε. Φίλοι μου, τα δώρα στο Vest Vlog δεν σταματάνε. Άλλο ένα μεγάλο giveaway. Αυτή τη φορά στο Μουζάκι Παλάς. 4 αστέρων, 2 διανυκτερεύσεις, με πρωινό, εντελώς δωρεάν για σας. Και μόνο για σας. Για να συμμετέχετε στο διαγωνισμό θα πρέπει να κάνετε μια εγγραφή. Αν έχετε κάνει εγγραφή, μπορεί να κάνει κάποιος φίλος σας ή φίλοι σας ένα like και κάνουμε ένα σχόλιο με τη λέξη Μετέωρα. Καλή επιτυχία σε όλους. Διάρκεια διαγωνισμού 1 μήνα. Τα λέμε. Έχω φτάσει στο ξενοδοχείο. Το ξενοδοχείο βρίσκεται στο Μουζάκι. Είναι μεταξύ Τρίκαλα και Καρτίτσα. Το ξενοδοχείο λέγεται Μουζάκι Παλάς. Τέλειο. Μουζάκι Παλάς.
Πάλας λοιπόν, το ξενοδοχείο. Πάμε να κάνουμε check-in. Πάμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καλώς σας βρήκαμε. Στη διαμονή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάω στο δωμάτιο.